Γεια σας και καλώς ήρθατε στην σειρά εύκολων tutorials για σπιτικά κοκτέιλς από το Wonderwall. Σήμερα θα κάνουμε μια homemade παραλλαγή του δικού μας Hulk Smash Signature Cocktail, το οποίο με τη σειρά του είναι μια παραλλαγή του Gin Basil Smash, που έχει τα ίδια υλικά σαν βάση συν κάποιες έξτρα γεύσεις. Ενώ θα δούμε και μερικούς τρόπους παρασκευής. Σημείωση, για να κάνετε τους τρόπους παρασκευής δεν χρειάζεται απαραίτητα να είναι Παρασκευή, μπορείτε όποια μέρα της εβδομάδας θέλετε. Θα χρειαστούμε τζιν, μέλι, βασιλικό, πράσινο μήλο, πάγο, τσίπουρο για την ανομαλία και λεμόνι για την οξύτητα. Προσοχή! Μη βάλετε αλεσμένο βιβλίο με στίχους των Iron Maiden, δεν ταιριάζει καθόλου, το έχουμε δοκιμάσει. Ξεκινάμε φτιάνοντας σιρόπι μελιού. Αναλογίες 2 μέρη μέλι και 1 μέρος νερό. Εμείς για μεζούρα εδώ έχουμε ένα ποτηράκι του εσπρέσο. Βάζουμε μέλι μέχρι πάνω και το ρίχνουμε στο μπρίκι. Μετά νερό. Βεβαιωνόμαστε πως δεν είναι τσίπουρο και ρίχνουμε μισό φλιτζανάκι μέσα. Το αφήνουμε στη φωτιά μέχρι να γίνει ένα πράμα. Ξεφλουδίζουμε το μήλο ή κάνουμε οπτικό εφέ καλή ώρα. Κόβουμε σε κομματάκια και τα βάζουμε στο νερό να βράσουν. Αφού βράσουν και έχουν μαλακώσει ωραία και καλά, τα σουρώνουμε. Διαλέγουμε κάποια και τα ξυγιόμαστε σε ένα κατσαρολάκι. Και προσθέτουμε 2 σφινάκια τσίπουρο. Βεβαιωνόμαστε πως δεν είναι νερό και τα κάνουμε μπλουμ. Ανακατεύουμε μέχρι τα κομμάτια μήλου να πιούνε όλο το τσίπουρο και να αρχίσουν να στέλνουν μεθυσμένα μηνύματα στις πρώην τους. Όταν γίνει αυτό, τα ρίχνουμε στο blender. Αν είστε εικονολήπτης σε tutorial και δεν κρατιέστε, πάρτε ένα μεζέ με το χέρι. Μισή ντροπή δική σας, μισή ντροπή πάλι δική σας. Καλά ρε, με το χέρι, είμαστε με τα σωστά μας. Αρχίζουμε και τα μπλεντάρουμε. Αν δυσκολευόμαστε, φωνάζουμε κάποιον που ξέρει. Αφού έχουν πάρει μια πρώτη προειδοποίηση, προσθέτουμε και ένα σφινοπότηρο σιρόπι ζάχαρης, το οποίο έχουμε δείξει πως φτιάχνεται σε προηγούμενο επεισόδιο. Καλά, αυτό πήρε φωτιά. Και ρίχνουμε και ένα πλίτς νεράκι και το χτυπάμε λίγο ακόμα. Διαλέγουμε μερικά φιλαράκια βασιλικού για το ποτήρι και μερικά για να φτιάξουμε κορυφή για διακόσμηση. Και πάμε επιτέλους στη συνταγή. Βάνουμε 50 ml τζιν, δηλαδή 30 ml ένα σφινοπότηρο και 10 ml 2 κουταλιές της σούπας, 30 ml πουρέ μήλου, 25 ml στημένο, δηλαδή 2 κουταλιές της σούπας και 1 του γλυκού, 20 ml σιρόπι μελιού και κανένα 2 χούφτες πάγο. Χτυπάμε καλά γιατί ο πουρές είναι παχύρευστος, οπότε δίνουμε πόνο. Διαλέγουμε το ποτήρι μας, χώνουμε πάγο, φύλλα βασιλικού, τα οποία τα δίνουμε και ένα μπατσάκι έτσι για να βγάλουν άρωμα, παίρνουμε και ένα σουρωτήρι και το ξερνάμε όλο μέσα. Επειδή όπως είπαμε και πριν, ο πουρές είναι παχύρευστος, το χτυπάμε ντάγκα ντάγκα στο πλάι για να το βοηθήσουμε, μη σε πω το γαργαλάμε και με ένα κουταλάκι για να πέσει πιο εύκολα. Στο τέλος θα μείνει αυτή η πούλπα, η φρουτόκρεμα του αλκοολικού σαν να λέμε, την οποία και θα πετάξουμε. Ανακατεύουμε λίγο την κατάσταση και τώρα θα φτιάξουμε μια κορυφή από βασιλικό. Διαλέγουμε 3 φιλαράκια και τα στρίβουμε σαν... Πώς στρίβεις ένα... Τέλος πάντων τα στρίβουμε, θέλω να πω. Στουμπώνουμε και ένα καλαμάκι και άντε μου στο διάολο. Ας το κάτω ρε.